RC Solver παράδειγμα 5. Σχεδιασμός σταυροειδώς οπλισμένης πλάκας. Σε αυτό το παράδειγμα θα σχεδιάσουμε μια σταυροειδώς οπλισμένη πλάκα με το RC Solver. Αρχικά επιλέγουμε την εκκίνηση του έργου, καθορίζουμε τις επιλογές των ευρωκωδίκων και στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα χρησιμοποιήσουμε το βελγικό εθνικό προσάρτημα. Επιλέγουμε να διστησιολογήσουμε μεμονωμένη πλάκα και επιλέγουμε τα υλικά. Πιέζουμε το πλήκτρο OK και στη φόρμα που ακολουθεί καθορίζουμε τη διατομή της πλάκας. Θα χρησιμοποιήσουμε μια πλάκα ύψους 15 εκατοστών και για τις δύο διευθύνσεις θα χρησιμοποιήσουμε ράβδους φι10. Πιέζουμε OK και στη φόρμα που ακολουθεί καθορίζουμε τη φόρτιση. Για το άνοιγμα της πλάκας στη χ διεύθυνση καθορίζουμε ένα φορτίο οροπής 60 kN και στην ψ διεύθυνση 50 kN. Μπορούμε να έχουμε είτε πακτωμένα είτε ελεύθερα άκρα για την πλάκα. Στο αριστερό άκρο της πλάκας καθορίζουμε ένα φορτίο οροπής μείον 50 kN και ένα διατιμητικό φορτίο 40 kN. Πιέζουμε το πλήκτρο για να μεταφέρουμε τα φορτία στο δεξί μέρος και στην κορυφή της πλάκας τοποθετούμε ένα φορτίο οροπής μείον 65 kN και ένα διατιμητικό φορτίο μείον 55 kN και μεταφέρουμε τα φορτία στο κάτω μέρος της πλάκας. Πιέζουμε OK και εδώ έχουμε το τρισδιάστατο μοντέλο. Το RC Solver προσφέρει διάφορες οπτικές επιλογές. Μπορούμε να περιστρέψουμε το μοντέλο χρησιμοποιώντας το ποντίκι και μπορούμε να έχουμε μια ισομετρική ή μια κανονική οπτική γωνία για το δομικό στοιχείο. Είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε με τους υπολογισμούς. Πιέζοντας το πλήκτρο του υπολογισμού, το RC Solver εκτελεί όλους τους υπολογισμούς σύμφωνα με τον ευρωκώδικα 2. Στην οθόνη των αποτελεσμάτων έχουμε τα αποτελέσματα σε δύο διαστάσεις με τους οπλισμούς και στο δεξί μέρος έχουμε ένα πίνακα με τις ράβδους οπλισμού. Στην οθόνη του μοντέλου μπορούμε να δούμε τις ράβδους οπλισμού πάνω στο τρισδιάστατο μοντέλο. Η οθόνη του RC Solver είναι πλήρως διαδραστική. Στις επιλογές που προσφέρονται μπορούμε να δούμε μόνο τις ράβδους οπλισμού, μόνο το σκυρόδεμα ή και τα δύο ταυτόχρονα. Στην οθόνη των υπολογισμών έχουμε τα δεδομένα εισαγωγής και όλους τους υπολογισμούς που έχουν πραγματοποιηθεί. Το RC Solver προσφέρει τη δυνατότητα τεχνικών εκθέσεων. Πιέζοντας το αντίστοιχο πλήκτρο έχουμε τις διαθέσιμες παραγράφους της τεχνικής έκθεσης και την τεχνική έκθεση. Το RC Solver δίνει τη δυνατότητα προεσκόπησης της τεχνικής έκθεσης, εξαγωγής σε αρχείο μορφής PDF ή σε αρχείο Word. Πιέζοντας το πλήκτρο της προεσκόπησης, το RC Solver δημιουργεί αυτόματα την τεχνική έκθεση. Αυτή είναι η τεχνική έκθεση που έχει βγει από το RC Solver για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Περιέχει όλους τους πραγματοποιηθέντες υπολογισμούς. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για να κατεβάσετε τη δωρεάν έκδοση του προγράμματός μας και μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.